έχουν και το βάρος της ευθύνης για την διαχείριση της πόλης. Βεβαίως. Και θα έχουμε την ευκαιρία να τα λέμε. Πρώτο θέμα, καθαριότητα. Το ζήτημα της καθαριότητας πρέπει να το αντιμετωπίζεις κυρίως ως κάτοικος. Δεν ξέρω που μένουν οι κύριοι. Εγώ μένω στην Κυψέλη. Εγώ μένω στο Παγκράτη. Ωραία, ωραία. Δεν το λέω για να σας κατηγορήσω. Μόνο ο δήμαρχος της Αθήνας μένει στο Μαρούσι. Δεν το λέω για να σας κατηγορήσω. Το λέω ότι είναι υπαρκτό πρόβλημα. Η Αθήνα, όχι τώρα στις δημοτικές εκλογές, πριν 6 μήνες, αν ρώταγες ένα δημότη της Αθήνας πώς είναι η κατάσταση στην γειτονιά σου, θα σου έλεγε εγκατελειμμένη. Ναι. Αυτή είναι η λέξη που τη χαρακτηρίζει. Για την καθαριότητα μιλάς ή γενικώς. Λέω καθαριότητα. Α, συνολικά. Ναι, παιδικές χαρές. Δημόσιοι χώροι, πεζοδρόμια. Δρόμοι, ηλεκτροφωτισμός. Γιατί λες 6 μήνες τώρα. Λέω. Ναι. Για να αφήσουμε έξω την προεκλογική περίοδο. Ναι. Για να μην το βάλω. Ναι. Τι θα πει ο καθένας, αν υποστηρίζει τον Καμίνη, δεν τον υποστηρίζει. Ναι. Ποια είναι η κατάσταση που ζει στην πόλη. Είναι μια πόλη σε κρίση και αυτό φαίνεται. Να σας πω κάτι. Ζήτημα καθαριότητας. Το εγκατελειμμένο ήμω είναι. Να σας πω κάτι. Μια πόλη. Δηλαδή στο φωτισμό το δέχομαι ότι υπάρχουν φοβερά προβλήματα. Δεν έχουν πληθεί ποτέ. Περνά από δίπλα. Και πρέπει να έχεις 10 μέτρα απόσταση για να μπορέσεις να περάσεις. Μισό λεπτό. Είναι έτσι, κύριε Βαρελά. Η Αθήνα έχει 20.000 κάδους. Το νούμερο και μόνο, καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλο. Ωραία, εντάξει. Κατά μέσο όρο, κάθε πότε πλένονται. Έχετε υπολογίσει. Έχει 10 μηχανήματα που είναι ικανά να πλένουν κάδους, τα οποία βγαίνουν καθημερινά και πλένουν. Πόσους κάδους.